Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το δελτίο ειδήσεων της Citizen Web TV. Μαζικό κύμα απεργιακών κινητοποιήσεων ενάντια στα νέα δημιουργικά μέτρα ξεκίνησε από σήμερα και κορυφώνεται με τη γενική απεργία την Τρίτη και την Τετάρτη, οπότε θα πραγματοποιηθούν και τα συλλαλητήρια των ΓΕΣΕΕ, ΑΔΕΔΗ και του ΠΑΜΕ. Το χώρο των κινητοποιήσεων άνοιξαν σήμερα οι δημοσιογράφοι με 24ωρη απεργία από τις 6 το πρωί. Με προσωπικό ασφαλείας θα λειτουργούν τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, τα θεραπευτήρια χρόνια παθήσεων και το ΕΚΑΒ από τη Δευτέρα ως και την Τετάρτη. Κλειστά θα μείνουν τα φαρμακεία σε όλη τη χώρα την Τετάρτη μετά από απόφαση του Πανελλήνου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Οι κινητοποίησεις θα κορυφωθούν με τη νέα 48ωρη απεργία που έχουν κηρύξει ΓΕΣΕΕ και ΔΕΔΗ την Τρίτη και την Τετάρτη. Στην απεργία συμμετέχουν οι εργαζόμενοι του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Δεμένα στα λιμάνια όλης της χώρας θα παραμείνουν τα πλοία, ενώ οι ελεγκτές εναέρης κυκλοφορίας θα πραγματοποιήσουν 3 ώρες στάση εργασίας από τις 10 το πρωί. Επίσης συμμετέχουν οι τραπεζοί υπάλληλοι και οι εργαζόμενοι στα ελληνικά ταχυδρομεία. Παράταση των κινητοποιήσεών τους μέχρι τις 18 Νοεμβρίου ανακοίνωσαν οι εισαγγελείς, ενώ οι δικηγόροι θα απέχουν από τα καθήκοντά τους από την Τετάρτη έως την ερχόμενη Παρασκευή. Σε 48ωρες επαναλαμβανόμενες απεργίες, από το βράδυ της Δευτέρας προχώρησε η Γενόβ ΔΕΗ. Ένας νεαρός άντρας ηλικίας 25 έως 35 ετών περίπου ανασύρθηκε το πρωί από προσωπικό της ελληνικής αστυνομίας από την θάλασσα στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Ο νεαρός διοικομίστη με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο ΑΧΕΠΑ, όπου και παραμένει για νοσηλεία σε κατάσταση υποθερμίας και σοκ. Έκλεισε σήμερα και για 5 ημέρες η κυκλοφορία των οχημάτων στον αυτοκινητόδρομο Παθέ στην κοιλάδα των Τεμπών λόγω εκτέλεσης εργασιών ελέγχου και συντήρησης. Σύμφωνα με τη Διεύθυνση Τροχείας, η κυκλοφορία των οχημάτων θα γίνεται με κατεύθυνση προς Αθήνα για τα φορτηγά μέσω του κόμβου κλειδίου Ημαθίας και για τα γιοταχή θα εκτρέπονται στο ύψος Κατερίνης προς Άγιο Δημήτριο. Για κατεύθυνση προς Θεσσαλονίκη, όλα τα γιοταχή θα εκτρέπονται από τον κόμβο Πλατήκαμπου, ενώ τα φορτηγά θα εκτρέπονται από τον αυτοκινητόδρομο Νίκαιας. Εξαρθρώθηκε από τις αστυνομικές αρχές Θεσσαλονίκης εγκληματική ομάδα 12 ατόμων ηλικίες 22 έως 58 ετών που διέπρατε διαρρήξεις σε σπίτια στην περιοχή των Νέων Επιβατών και του Πανοράματος. Από την αστυνομική έρευνα προέκυψε ότι οι δράστες είχαν συγκροτήσει εγκληματική ομάδα με δομημένη και διαρκή δράση, η δραστηριότητα της οποίας ξεκίνησε τουλάχιστον από τον Ιανουάριο του 2010 με σκοπό τη διάπραξη διαρρήξεων σε σπίτια, παραβιάζοντας τους ομφαλούς των κλειδαριών, των θυρών εισόδου, καθώς επίσης και την εισαγωγή στην ελληνική επικράτεια ναρκωτικών ουσιών. Από τα σπίτια αφαιρούσαν χρήματα, κοσμήματα, κινητά τηλέφωνα, ηλεκτρονικές συσκευές και κατά την αποχώρησή τους τα οχήματα των ιδιοκτητών των σπιτιών, τα οποία στη συνέχεια μετέφεραν από την ελληνική επικράτεια στην Αλβανία. Με αφετηρία έμπνευση στο μνημείο του Φάρου στο Αγγελοχώρι, το 5ο Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών έως 2 λεπτά του Δήμου Θερμαϊκού έρχεται στη μεγάλη οθόνη του Θεάτρου Κάπα το Σάββατο 17 Νοεμβρίου. Γιορτάζοντας έτσι τα 5 του χρόνια με 47 ταινίες από την Ελλάδα, τη Μεγάλη Βρετανία, τον Καναδά, το Μεξικό και άλλες χώρες. Ταινίες έως 2 λεπτά με ποικίλη θεματολογία, διαφορετικές τεχνικές και απαράμιλο στυλ. Στη φετινή Κριτική Επιτροπή συμμετέχουν ο ηθοποιός Ηρακλής Μιχαηλίδης, ο σκηνοθέτης Γιάννης Παρασκευόπουλος, η υπεύθυνη του τομέα οπτικοακουστικών φεστιβάλ του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Media Εύα Νταφιτσοπούλου και η υπεύθυνη του τομέα αξιολόγησης Ελένη Χανδρινού. Για αύριο Τρίτη 6 Νοεμβρίου προβλέπονται αραιές νεφώσεις με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 15 έως 23 βαθμούς Κελσίου και ασθενείς βορειοδυτικούς ανέμους έως 3 μποφόρ. Μετά το μεσημέρι της ίδιας ημέρας προβλέπεται μεταβολή του καιρού με συννεφιά και θερμοκρασία που θα αγγίξει τους 17 βαθμούς Κελσίου και εξασθένιση των ανέμων σε άπνοια.